Η ΑΤΙΚ, κυρίες και κύριοι, παρουσιάζει σήμερα και επίσημα στη δημοσιογραφική διάσκεψη σε ξενοδοχείο της Λευκωσίας την Υπηρεσία Ηλεκτρονικής Επικοινωνίας και Συνεργασίας για την μικρομεσαία κυπριακή επιχείρηση. Θα μας πει περισσότερα τώρα ο κύριος Πάμπος Χατζηχαραλάμπους, υπεύθυνος ανάπτυξης πληροφορικής της Αρχής Τηλεπικοινωνιών. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, πέστε μας λίγα λόγια για αυτή την νέα καινοτομική υπηρεσία της ΑΤΙΚ. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω το Plus TV που μας έδωσε τον χρόνο να πούμε ένα-δύο λόγια περισσότερα για την υπηρεσία αυτή. Η υπηρεσία αυτή ανταποκρίνεται στην μικρομεσαία κυπριακή επιχείρηση. Η όλη φιλοσοφία είναι να μπορέσει μια μικρομεσαία επιχείρηση να εκμεταλλευτεί τις δυνατότητες που προσφέρει η πληροφορική, η τεχνολογία πληροφορικής με έναν εύκολο και οικονομικό τρόπο. Συγκεκριμένα μιλούμε για το προϊόν, το δημοφιλές προϊόν της ηλεκτρονικής επικοινωνίας και συνεργασίας της Microsoft, το προϊόν Microsoft Exchange. Βασικά αυτό το προϊόν τι προσφέρει, δίνει όλη τη δυνατότητα επικοινωνίας, διαχείριση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, διαχείρισης ηλεκτρονικού ημερολογίου, διαχείρισης έργων, επαφών. Προσφέρονται όλες αυτές οι δυνατότητες σε μια μικρομεσαία επιχείρηση με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι ο παραδοσιακός τρόπος της αγοράς του εξοπλισμού και ο δεύτερος τρόπος είναι αυτός που παρουσιάζουμε σήμερα στο κοινό, δηλαδή, που βασικά δίνουμε τη δυνατότητα στην επιχείρηση να εκμεταλλευτεί όλες αυτές τις δυνατότητες χωρίς να ανάγκη να αγοράσει εξοπλισμό. Προσφέρεται υπό μορφή υπηρεσίας, δηλαδή είναι μια συνδρομή με μηνιαία χρέωση ανάλογα με τη χρήση, χωρίς να απαιτείται η αγορά εξοπλισμού εξειδικευμένων εξυπηρετητών, εξειδικευμένου προσωπικού διαχείρισης όλων αυτών των εξυπηρετητών. Όλος αυτός ο πονοκέφαλος ο τεχνικός μεταφέρεται στην ΑΤΙΚ. Οπότε η επιχείρηση απλά χρησιμοποιεί όλες αυτές τις δυνατότητες χωρίς τη φασαρία της διαχείρισης όλου αυτού του εξοπλισμού. Τι θα κερδίσει μια μικρομεσαία επιχείρηση εάν συμβληθεί μαζί σας για το συγκεκριμένο πρόγραμμα? Βασικά, εκτός από τις κλασικές δυνατότητες που έχω περιγράψει, εκείνο που διαφέρει με αυτήν την υπηρεσία είναι ότι εύκολα, γρήγορα μπορεί κάποιος να κερδίσει πρόσβαση σε τέτοιες υπηρεσίες. Δεν απαιτείται δηλαδή η αγορά ειδικών εξυπηρετητών, το μεγάλο κόστος της αρχικής επένδυσης, ο χρόνος που απαιτείται από μια εταιρεία να εγκαταστήσει μια τέτοια υποδομή. Όλα αυτά εξαφανίζονται με έναν τηλεφώνημα στα κέντρα τηλεξυπηρέτησης μας. Μπορεί να αρχίσει η διαδικασία και σε 2-3 μέρες μπορεί κάποιος να απολαμβάνει την υπηρεσία. Μάλιστα. Και τι προσφέρει ασφάλεια, προστασία? Ακριβώς επειδή τώρα όλη αυτή η υποδομή δεν βρίσκεται στον πελάτη, αλλά βρίσκεται στα κέντρα δεδομένα τα δικά μας, τότε ακριβώς εξασφαλίζεται και η σωστή λειτουργία, η ασφάλεια των δεδομένων, η ασφάλεια των δεδομένων όσον αφορά την κάλυψη των προσωπικών δεδομένων, αλλά όσον αφορά και την διαθεσιμότητα των πληροφοριών αυτών. Η λειτουργία μας, η τεχνική μας διασφαλίζουν ότι η υπηρεσία θα είναι συνεχής και η ασφάλεια θα είναι δεδομένη. Θα προσφέρει και αποθηκευτικό χώρο αρκετό περισσότερο από ό,τι ενδεχομένως να έχει σήμερα μια μικρομεσαία επιχείρηση? Ναι, ακριβώς ο μέρος του πακέτου αυτού διασφαλίζει το γεγονός ότι όλες αυτές οι πληροφορίες κάπου θα πρέπει να αποθηκευτούν. Η υποδομή μας είναι τέτοια ώστε ανάλογα με τις ανάγκες του πελάτη να εξασφαλίσει το χώρο που απαιτείται. Αν σήμερα χρειάζεται λίγο χώρο, θα πληρώσει για λίγο. Αν χρειάζεται για περισσότερο χώρο την επαύριο, τότε απλούστατα θα επιβαρυνθεί με ένα μικρό οικονομικό κόστος για το χώρο αυτό. Μάλιστα. Και θα μπορούν να μάθουν περισσότερα οι ενδιαφερόμενοι? Θα αρχίσει σήμερα, ακριβώς με τη δημοσιογραφική διάσκεψη, θα εμφανιστούν, ελπίζουμε, στον τύπο πληροφορίες για την υπηρεσία αυτή. Μπορούν επίσης να επικοινωνήσουν οι επιχειρήσεις μαζί με τους συμβούλους των επιχειρηματικούς συμβούλους τους, ήδη ακόμα και από τα κέντρα τηλεξυπηρέτησης μας.
Μάλιστα. Κύριε Παπαχαραλάμπους, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε ακόμα μια φορά το Plus TV. Καλή επιτυχία στις προσπάθειες σας για παρουσίαση αυτής της νέας υπηρεσίας της ΑΤΗ και εμείς, κυρίες και κύριοι, να περάσουμε